Η Rockstar κάνει το Hangar όλο και καλύτερο. Και μετά το Money Front DLC μπορείς να βγάλεις πολύ καλά κέρδη, αρκεί να εξαγοράσεις το Higgins Helitours. Και σε αυτό το βίντεο θα δεις πώς να αγοράσεις, πώς να δουλέψεις και τι να προσέξεις για να τα κάνεις πιο γρήγορα. Το σημαντικότερο είναι πώς θα βγάλεις το μέγιστο κέρδος δουλεύοντας αυτή την πίσνα. Και ξεκινάμε το updated βίντεο για το Hangar, το οποίο είχα αποκαλέσει Hangar Games. Ήμουν άδικος, το παραδέχομαι. Επειδή αυτή η πίσνα μπορεί να σου δώσει 700.000 την ώρα αν πουλήσεις σε invite only lobby, ενώ αν πουλήσεις σε public μπορεί να σου δώσει πολλά παραπάνω. Και το καλό είναι ότι είναι μία από τις πιο friendly business για να πουλάς σε public lobby και κάθε credit από το Hangar μπορεί να αξίζει 51.600 μέχρι 75.000 αν πουλάς σε public lobby. Πάμε να ξεκινήσουμε όμως με τα βασικά. Πού αγοράζεις και τι σου προσφέρει το Hangar. Ο λόγος που όσοι παίζουν GTA Online χρειάζονται οπωσδήποτε το Hangar είναι επειδή πολύ απλά είναι απαραίτητο για να παρκάρεις αεροπλάνα όπως το Raiju F135 ή ελικόπτερα όπως τα Aquila. Αλλιώς δεν μπορείς να τα αποκτήσεις. Μέσα στο Hangar υπάρχει ο Rooster που του δίνει 25.000 για να κάνει source τυχαία κάποιο crate και υπάρχει πιθανότητα 25% να σου φέρει 2 crate από το ίδιο προϊόν. Υπάρχουν κάποιες εβδομάδες που η Rockstar δίνει σαν bonus να σου φέρει ο Rooster 2 κυβότια, οπότε έχει το νου σου αν θέλεις να το δουλέψει με αυτόν τον τρόπο που θα δούμε μετά. Γιατί αυτός είναι ο ένας τρόπος να δουλέψει την πίσνα. Και πάμε να αγοράσουμε ένα Hangar να δούμε πώς γίνεται. Ανοίγεις το Maze App από το κινητό σου ή από υπολογιστή, διαλέγεις τα Hangar, πάνω δεξιά έχεις τα φίλτρα που εμφανίζονται και αυτά που βρίσκονται στο LSIA θα σε βολέψουν μόνο αν κάνεις PvP για να μπαίνεις κατευθείαν στο Hangar και να παίρνεις αυτό που θέλεις. Όμως σε κάθε άλλη περίπτωση σε συμφέρει να πάρεις αυτά που είναι στο Zancudo με τον κυριότερο λόγο ότι κάθε φορά που θα πηγαίνεις εκεί δεν θα παίρνεις αστέρια. Και υπάρχουν πολλά mission που θα σε βγάλουν εκεί, ή να περάσεις από πάνω ή να μπεις μέσα. Από τα 3 Hangar που υπάρχουν στο Zancudo, το πιο φθηνό είναι το δεξί που έχω και εγώ, οι περισσότεροι έχουν αυτό. Με το τέρμα αριστερά να είναι το πιο ακριβό και αυτό έχει το πλεονέκτημα ότι μπορείς να σπαουνάρεις αυτοκίνητο ακριβώς απ' έξω. Από τα upgrade, αυτά που αξίζουν είναι το office furniture, επειδή σου δίνει snack, πολύ σημαντικό για μια business. Αλλά το σημαντικότερο είναι το living quarters που έχει το κρεβάτι για να σπαουνάρεις εκεί. Και τέλος το workshop, στο οποίο μπορείς να κάνεις upgrade στα αεροπλάνα και τα ελικόπτερα που θα βρίσκονται μέσα στο Hangar, ενώ σου δίνει και weapon workshop για τα MK2 όπλα σου. Σε αυτό το τραπεζάκι θα βρίσκονται τα snack που σου είπα. Και πάμε στον υπολογιστή να δούμε πώς δουλεύουμε την πίσνα. Υπάρχουν 8 διαφορετικά προϊόντα, τα οποία ανήκουν σε 3 κατηγορίες και κάθε κατηγορία δίνει άλλα bonus ανάλογα με την ποσότητα των crate που θα υπάρχουν. Στην πρώτη κατηγορία είναι τα counterfeit goods και το tobacco alcohol, που θα αρχίσουν να δίνουν 5% bonus για τα πρώτα 5 crate. Και κοίτα στον πίνακα πώς θα ανεβαίνει η αξία τους ανάλογα με τον αριθμό τους. Στη δεύτερη κατηγορία είναι τα jewelry, art και animal, που ξεκινά να δίνουν 12% bonus από τα 10 κυβότια. Αχα. Και η τρίτη κατηγορία, αυτή που θα γκραϊντάρεις άμα θέλεις να βγάλεις τα πιο πολλά λεφτά, που είναι medical, chemical και narcotics, που αρχίζουν να δίνουν 35% από τα 25 πρώτα crate. Και πάμε να δούμε πώς κάνουμε το source και ποιες μεθόδους θα ακολουθήσεις άμα θες να βγάλεις τα μεγαλύτερα κέρδη. Το source είναι το σημαντικότερο πράγμα, είναι η δουλειά που πρέπει να κάνεις. Και αν θέλεις να δουλέψεις αποκλειστικά το Hangar, σε συμφέρει να κάνεις source το ίδιο είδος 50 κυβότια. Υπάρχει ένα cooldown ανάλογα με το είδος που κάνει source και φαίνεται σε αυτό το βιντεάκι, ενώ θα προστίθεται 1 λεπτό για κάθε επιπλέον crate που θα φέρνει κάποιος associate. Δηλαδή, αν έχεις ένα φίλο, ένα associate που θα κάνει μαζί το source, θα προστίθεται 1 λεπτό για το crate που θα φέρει αυτός. Αν έχεις 2 φίλους, θα προστίθεται άλλα 2 λεπτά. Και πάει λέγοντας. Μπορείς να κάνεις όλο το source στο ίδιο είδος και στο cooldown θα βρεις να κάνεις κάτι στο παιχνίδι, όπως ας πούμε ένα import-export ή ένα ammunition contract από το bunker για τα εύκολα 50.000. Μπορείς να κάνεις ένα payphone hit. Ένας άλλος καλός τρόπος για να κάνεις source μόνο σου από το Hangar είναι να μαζεύεις 2 διαφορετικά είδη από την πρώτη κατηγορία, να μαζέψεις 25 και 25 crate και θα σου δίνει 35% bonus στο καθένα. Συν 10% από το Higgins Helitours. Υπάρχει περίπτωση να μην θέλεις να ασχοληθείς με το Hangar, απλά να στέλνεις το Rooster, να φέρνει τυχαία crates, να γεμίσει το Hangar και όταν έρθει η εβδομάδα με διπλά λεφτά, το πουλάς όλο. Εκεί θα έχεις bonus 50% έτσι κι αλλιώς, οπότε δεν είναι και κακή ιδέα. Αχα. Ή εκεί πέρα μπορείς, όπως έχω εδώ πέρα σε αυτό τον πίνακα, να συμπληρώσεις τα credit που χρειάζεται για να πάρεις τον bonus. Και έτσι, όσο θα φέρνει ο Rooster, θα βλέπεις τι σου λείπει, τι είναι κοντά σου να συμπληρώσεις τον bonus και θα πηγαίνεις να το φέρνεις μόνος σου για να το πουλάς. Source θα ξεκινάς από τον υπολογιστή του Hangar, ενώ αν έχεις το Terabyte, μπορείς να το ξεκινάς από το Master Control Terminal, που ο υπολογιστής έχει ακριβώς την ίδια λειτουργία. Εδώ πρόσεχε, μην ξεκινάς το source από το touch screen, επειδή μπορεί να σου δώσει air mission και δεν θέλεις να κάνεις air, θα διαλέξεις πάντα το land για να κάνεις source. Επειδή τα air missions είναι πιο δύσκολα, σου παίρνουν πιο πολλή ώρα βασικά, δεν είναι πολύ δύσκολα, αλλά δεν βολεύει με την oppressor, που δεν μπορεί να πάρει πάρα πολύ μεγάλο ύψος, εκεί πέρα που θα κυνηγάς κάτι Titan και κάτι αεροπλάνα. Μετά θα χάνει πολύ δύσκολα ύψος για να κατέβεις κάτω να πάρεις τα crate.
Οπότε απέφυγε τα air. Στα land missions υπάρχουν κάποια που είναι πάρα πολύ εύκολα, είναι μερικά που είναι λίγο πιο δύσκολα και σου παίρνουν περισσότερη ώρα. Αλλά σε αυτή την περίπτωση του hangar δεν πρέπει να αλλάζει lobby, επειδή το cooldown θα εξακολουθεί να ισχύει. Υπάρχουν 4 land mission που μπορεί να κάνει από τον υπολογιστή του hangar, και αν δεν σου βγει αυτό που θέλει, μπορεί να κλείσει το παιχνίδι και να μην υπάρχει το cooldown, όπως θα γινόταν αν απλά αλλάξει lobby. Αλλά εγώ τα κάνω και πάμε να δούμε τα σημαντικότερα σημεία. Ένα από τα χειρότερα land missions είναι αυτό που πρέπει να πας σε ένα barge, που πρέπει να σκοτώσεις τα NPC που είναι πάνω και κάτι βάρκες για να ανέβεις πάνω. Και μετά θα πρέπει να ψάξεις και να βρεις ένα διακόπτη για να πέσει το κυβότιο στη θάλασσα. Μετά πρέπει να βρεις το αβίζα, να μπεις μέσα και να τσιμπήσεις το crate. Πάντως, αν θέλεις να δεις όλα τα source missions του hangar, ακόμα και αυτά που σου βγάζει το touchscreen, δες το βίντεο πάνω στο σύνδεσμο και κάτω στην περιγραφή. Αφού το πάρεις, θα το οδηγήσεις σε ένα σημείο εκεί κοντά και θα σπαουνάρεις έξω και να οδηγήσεις σε ένα φορτηγό. Αυτό το mission μπορεί να στο βγάλει στο Paleto Bay ή στο Sandy Shores, που είναι καλύτερα αν έχεις το hangar στο Zancudo. Όταν σε σπαουνάρει στο φορτηγό, κάλεσε ο oppressor και βγες έξω. Για να τεινάξεις το φορτηγό και να πάρεις το κυβότιο, να το πας πίσω. Εδώ μου είχα τελειώσει η πυράβλη στην oppressor και μπορείς να ρίξεις με RPG. Ένα από τα καλά mission, αρκεί να μην το κάνεις όπως το λέει το παιχνίδι, είναι το Infiltrate The Deal. Εδώ απλά πρέπει να εντοπίσεις που είναι αυτό το container, να βρεις ένα σημείο που τα NPC δεν είναι πίσω σου ή δίπλα σου και να καταστρέψεις το container. Αυτό το mission μπορεί να στο βγάλει και χαμηλά στο Los Santos προς το λιμάνι ή στη φάρμα του Μαντράτζο του Μεγάλου. Το κουτί μπορείς να το πάρεις και οδηγώντας στην oppressor, εκτός άμα κάτσει περίεργα όπως τώρα. Αυτό το mission μου το βγάζει πολύ συχνά και είναι από τα εύκολα. Ένα άλλο εύκολο που όμως μπορεί να σε μπερδέψει είναι αυτό που θα πρέπει να πας στο Λαμέσα. Πρώτα έλα στο κίτρινο σημείο για να πάρεις checkpoint και μετά πρόσεχε μη σε δουν οι κάμερες. Μετά πρέπει να ανέβεις πάνω και αν είσαι με αυτοκίνητο έχει κάτι σκάλες. Αυτό το κτίριο είναι περίεργο έτσι όπως είναι η διαρρύθμιση του και μπορεί να μην βρίσκεις εύκολα το κουτί. Θα ψάξει για κάτι σημεία που είναι ίσια όπως αυτό εδώ. Και απλά πυροβολάς το κουτί για να ανοίξουν οι πόρτες κάτω. Απλά τσιμπάς το κουτί και το πας πίσω. Μια παραλλαγή αυτού του mission που δεν θα το βγάλω, επειδή είναι πιο εύκολο ακόμα, είναι να σε στείλει στο Garment Factory. Το κίτρινο σημείο για το checkpoint θα είναι στη γέφυρα του Garment Factory, αλλά από την άλλη μεριά που είναι το συνεργείο. Το κουτί όμως που πυροβολάς θα είναι πάντα από τη μεριά του Garment Factory. Ένα άλλο πολύ εύκολο θα σε στείλει στο Richmond. Πήγαινε στο κίτρινο σημάδι για να πάρεις checkpoint και πήγαινε στο πίσω μέρος αυτού του γκαράζ. Δεν έχει νόημα να πυροβολείς την κάμερα, επειδή όταν πυροβολείς το κουτί πίσω και να ανοίξει η γκαραζόπορτα, τα NPC θα σε καταλάβουν. Ένα άλλο πολύ εύκολο, αρκεί να ξέρεις τι να κάνεις, θα σου πει να πας στο Sandy Shores Airfield. Είναι πολύ κοντά στο Zancudo και θα το κάνεις σε λιγότερο από 5 λεπτά.
Αφού πας από το Sandy Shores Airfield, μετά θα σου πει Go to the crash site. Εδώ η Oppressor είναι το ιδανικό όχημα για να τελειώνεις γρήγορα. Πάντα από πάνω θα υπάρχει ένα ελικόπτερο, αλλά μην αρχίσεις να ρίχνεις. Να πετάς σε αυτό το ύψος που είμαι τώρα και να κοιτάς για κάτι τετράγωνο που γυαλίζει. Ελπίζω να το είδες, αλλά κάθε φορά θα είναι άλλο σημείο. Δεν με καταλάβανε καν, το πήρα και έφυγα, αλλά πάντα θα σε κυνηγάει η αστυνομία μετά. Που μέχρι να φτάσει στο Ζανκούντο θα την έχεις χάσει. Και πάμε να δούμε πώς θα βγάλουμε λεφτά από το hangar, τα selling missions, τα οποία θα τα κάνεις πάντα land. Σε public lobby μπορείς να βγάλεις 50% κέρδος παραπάνω. Θα σου δίνει 2,5% bonus για κάθε άτομο μέχρι 20 άτομα. Από 20 και πάνω δεν υπάρχει bonus. Επίσης, εβδομάδα με διπλά λεφτά, να ξέρεις ότι θα σου δώσει μέχρι 10 εκατομμύρια. Έχουν βάλει ένα ταβάνι, ένα συγκεκριμένο level μπορείς να πουλήσεις και είναι μέχρι 10 εκατομμύρια. Αυτό θα το ξέρεις αν πουλάς σε public lobby σε εβδομάδα με διπλά λεφτά. Διαλέγουμε land. Αν επιλέξεις να πουλήσεις από αέρα, air δηλαδή, μπορεί να σου βγάλει και 3 διαφορετικά οχήματα. Να πας και να γυρίσεις και θα σου πάρει πιο πολύ ώρα. Καλύτερα διάλεξε land που θα σου δίνει πάντα μόνο ένα όχημα. Θα σου πρότεινα στην αρχή να πουλάς σε invite only lobby μέχρι να μάθεις τις διαδρομές. Επειδή μπορείς να κόψεις δρόμο και να φτάσεις πολύ πιο γρήγορα, αλλά πρέπει να ξέρεις γιατί υπάρχουν και εμπόδια, υπάρχουν και διάφορες δύσκολες καταστάσεις που πρέπει να μάθεις τις διαδρομές. Η πιο εύκολη πώληση είναι με το φορτηγό, αλλά έχει το νου σου γιατί έχει health και όσο χτυπάς θα χαμηλώνει η αξία. Και πάμε να ξεκινήσουμε με το φορτηγό να δούμε πώς πουλάς. Και προσπάθησε να μην το χτυπάς. Από το Ζανκούντο η απόσταση για να πουλήσεις είναι από 3,5 μέχρι 7 χιλιόμετρα και με το φορτηγό που είναι μόνο ένα σημείο να παραδώσεις με ένα όχημα είναι πραγματικά πανεύκολο για να πουλάς public lobby. Ένα λεπτό αφού αρχίσει η πώληση θα αρχίσει να φαίνεσαι. Γι' αυτό πρέπει να έχεις έτοιμο το Ghost Organization. Και μόλις δεις κάποιο άλλο παίχτη στο μήνυμα από κοντά, ενεργοποίησε τον Ghost. Μετά το μόνο που έχεις να κάνεις είναι να οδηγείς στο σημείο που σου λέει, ενώ μπορεί να σε κυνηγάει και κάποιο NPC. Το δυσκολότερο με αυτή την πώληση είναι στο τέλος, που πρέπει να παρκάρεις με την όπισθεν. Μερικοί λένε ότι είναι καλύτερο να κάνεις αυτή την πώληση με το Phantom Wedge, που μπορείς να το σφοουνάρεις και να ακουμπώσεις το container. Αλλά δεν το προτείνω, επειδή από τη μία θα χάσεις χρόνο μέχρι να σφοουνάρει και να πας να το πάρεις, αλλά το πιο σημαντικό είναι ότι με τη μύτη που έχει μπροστά θα σε δυσκολεύει να κάνεις τις μανούβρες. Σε άλλα σημεία είναι ακόμα πιο κλειστοί οι χώροι, με εμπόδια και τέτοια πράγματα και σίγουρα πρέπει να πουλάς στην αρχή σε invite only lobby για να μάθεις τα δύσκολα σημεία και αυτό ισχύει και για τα επόμενα selling mission που θα δούμε. Πάντως με το φορτηγό υπάρχουν κάποια σημεία που μπορείς να το βάλεις με τη μούρη αν πας από την πίσω μεριά και έτσι θα αποφύγεις τις μανούβρες με την όπισθεν. Όπως θα δεις τώρα που δεν πάω από το στενάκι, αλλά πάω από τη μεριά του δρόμου που έχω περισσότερο χώρο. Όπως συμβαίνει σε αυτό το σημείο στο Paleto Bay. Αλλά δεν συμβαίνει σε όλα τα σημεία, οπότε το επαναλαμβάνω, δοκίμασέ τα πρώτα σε invite lobby για να μάθεις τα σημεία και μετά κάτα σε public. Αλλιώς θα κάνεις πολλές μανούβρες και θα αγχωθείς, όπως εδώ σε μια άλλη πώληση που δεν ήρθα από τη μεριά του δρόμου και προσπαθούσα να το αφήσω με την όπισθεν. Αφού τα καταφέρεις με κάποιο τρόπο να παρκάρεις, πρέπει να φύγεις από την περιοχή για να πληρωθείς. Το επόμενο πιο εύκολο selling mission για το hangar είναι με το buggy που θα πας σε 5 σημεία. Εδώ έχω το σύστημα να μαζεύει ο Rooster που σου ανακατεύει τα crate, αλλά έχω μαζέψει 10 κυβότια art με bonus 12%. Και αυτά θα πάω να πουλήσω τώρα. Και πάντα πουλάμε land. Στην καλύτερη περίπτωση, τα 5 σημεία θα είναι στο Paleto Bay και το Grapeseed, που είναι καλή φάση επειδή σχεδόν κανείς δεν βρίσκεται εκεί.
Τα υπόλοιπα σημεία θα είναι ή δεξιά, όπως βλέπεις εδώ, και προς το Los Santos προς τα κάτω. Αλλά η πιο κοντινή περίπτωση είναι να σε βγάλει από τα δεξιά του χάρτη. Θα πουλάς ανάμεσα στα Pacific Bluff και το Τσουμάς. Για να πουλήσεις public lobby, πρέπει να τα κάνεις τουλάχιστον 2-3 φορές το καθένα για να μάθεις που να κόβεις δρόμο. Επειδή δεν έχει νόημα να πηγαίνεις από τα βουνά και τα χωράφια συνέχεια, γιατί έχουν πολλά εμπόδια που σε καθυστερούν. Σε κάποια σημεία όμως, αν κόψεις δρόμο, θα γλιτώσεις πάρα πολύ χρόνο. Πολύ σημαντικό επίσης να μάθεις τη σειρά που θα πηγαίνεις στο καθένα, επειδή και αυτό θα βοηθήσει να το κάνεις πιο γρήγορα. Πιστεύω θα έχεις μάθει και από τα bunker selling missions να πηγαίνεις από τις ράχες των βουνών. Αυτό το buggy του hangar είναι πολύ καλύτερο από του bunker. Στα δύο τελευταία σημεία θα σου έρθουν και ελικόπτερα που θα σε πυροβολάνε, όπως γίνεται και με το selling mission του bunker. Και εκεί να μην σου πέσει πολύ το health, οπότε χείλαρε με snack όταν χρειάζεται. Και στο τελευταίο σημείο θέλει πολύ προσοχή, επειδή μπορεί να χαλάσει όλο το selling mission. Εδώ πάνω σε αυτό το βράχο που θα ανέβεις, μην έχεις πολύ φόρα γιατί μπορεί να πέσει μες στη θάλασσα. Το γλίτωσα, οκ. Πώληση στα 5 σημεία μπορεί να γίνει και με το Nagasaki Outlaw, που ακόμα και αν το έχεις αγοράσει δεν θα σε βγάλει με το φτιαγμένο το δικό σου. Και 5 πιθανά σημεία είναι αυτά εδώ, που καλύτερα έλα εδώ πρώτα από το τούνελ. Για να φτάσεις μέχρι εδώ έχει πολύ χωματόδρομο να περάσεις. Στο δεύτερο σημείο, για να γλιτώσεις τα βουνά, πήγαινε πάλι από το τούνελ. Πήγαινε από τους χωματόδρομους καλύτερα, επειδή τα βουνά του παλέτο είναι πολύ απότομα και αν το κόβεις όλο ευθεία, θα βρεις πάρα πολλά εμπόδια που θα σε καθυστερούν. Εδώ το δεξιά φαίνεται πιο κοντά, αλλά καλύτερα μην πας σε αυτό, πήγαινε εδώ. Επειδή μπορείς να κουτρουβαλήσεις κάτω και να φτάσεις πιο γρήγορα και να ξεπερδεύεις με αυτό το σημείο. Είναι λες και κάνεις stand race εδώ πέρα. Και αφού αφήσεις σε αυτό το σημείο, συνεχίζεις από τις γραμμές του τρένου για το επόμενο. Πας όλο ευθεία και θα βρεθείς εδώ, που πρέπει να βγεις από τις γραμμές και να βρεις τρόπο να ανέβεις εκεί πάνω. Και στα βουνά του παλέτο είναι μια περιπέτεια, ποτέ δεν είσαι σίγουρος αν θα μπορέσεις να ανέβεις εκεί από το πιο σύντομο δρόμο. Το επόμενο σημείο είναι απέναντι και κόβεις από την εθνική οδό. Το καλύτερο selling mission με 5 σημεία θα σου βγάλει το πρώτο σημείο ακριβώς έξω από το Ζανκούντο, που εννοείται θα έρθεις πρώτα από το χωματόδρομο που πέφτει το ελικόπτερο από το mission με το Dr. Dre, αλλά μόλις αφήσεις το πρώτο κυβότιο
θα παρατηρήσεις ότι το ένα σημείο είναι πιο απομακρυσμένο από τα υπόλοιπα και είναι προς το Alamo Sea. Οπότε πας στα πιο κοντινά και αφήνεις αυτό το τελευταίο. Επειδή μπορεί να περάσει πάνω από το ποτάμι και δεν χρειάζεται να πας από το δρόμο. Πάντως είναι πιο δύσκολη διαδρομή από ό,τι φαίνεται. Σε πολλά σημεία πρέπει να πας γύρω-γύρω για να αφήσεις, επειδή έχει απότομες ανηφόρες και δεν πηγαίνει. Και το χειρότερο για public lobby είναι πως βρίσκεται κοντά στο Zancudo και μπορεί να σε πετύχει κάποιος γκρίφερ που θα βγαίνει με κάποιο αεροπλάνο που πετάει βόμβες και τέτοια. Σε αυτή την περίπτωση αλλάζει lobby ή κλείνει το παιχνίδι, όπως συμβαίνει και άλλες φορές που πουλάς cargo και product, και θα χάσεις μόνο 5% από το εμπόρευμα. Το τρίτο από τα selling missions είναι με τον Briozo που πρέπει να παραδώσεις σε 10 σημεία. Αλλά μην εμπιστεύεσαι πάντα το GPS, ειδικά αν το πρώτο σημείο είναι στο motel, επειδή θα σε στείλει από πάνω και έτσι θα χάσεις πιο πολύ χρόνο. Γι' αυτό έλα από μπροστά. Σε αυτό το mission, την πιο πολλή ώρα θα σου πάρει οδήγηση από το Zancudo μέχρι να φτάσεις στο βόρειο Los Santos, εκεί στο Vinewood, από τις ροφές που πας και με τη σκουπιδιάρα και πιο παλιά με το post van όταν πουλέγες από τα MC Business. Αν τα καταφέρεις να περάσεις από αυτό το δρόμο, από αυτές τις τροφές, χωρίς να πετύχεις άλλο παίχτη, κράτα τον Ghost Organization και μην το σπαταλήσεις για να το βάλεις αργότερα. Επειδή αν έρθεις έτσι θα σε στείλει από τα τούνελ μετά, που είσαι καβατζωμένος εκεί μέσα, και θα χρησιμοποιήσεις τον Ghost Organization πιο μετά όταν θα βγεις έξω για να παραδώσεις τα τελευταία σημεία. Τα τούνελ θα τα ξέρεις αν έχεις κάνει το agency deal από τα Auto of Contract. Και αν θες να δεις πώς να τα χρησιμοποιείς, δες και το βίντεο για το Casino High, όπου χρησιμοποιώ τα τούνελ για να ξεφύγω από την αστυνομία στο τέλος. Και υπάρχουν διάφορες διαδρομές εκεί. Το Briozo χωράει σε στενά σημεία, ενώ υπάρχει και ένα άλλο selling mission που περνάς από κάτι σκαλάκια, περνάς γενικά από κάτι στενάκια, κάτι πολύ μικρά σημεία, τα οποία θα σου δείχνει ο μπλε καπνός που θα βρίσκεται λίγο πριν το κίτρινο σημάδι που είναι να παραδώσεις, έτσι ώστε να σε βοηθήσει. Εύκολο και το selling mission με τον Briozo, το έχω καταφέρει και εγώ αρκετές φορές και σε public lobby. Αν το έχω κάνει εγώ, μπορείς και εσύ, απλά να το κάνεις πρώτα σε invite only, όπως σου είπα και στα προηγούμενα. Επειδή είναι κάποια σημεία που πρέπει να τα περνάς πολύ γρήγορα και να μην χάνεις χρόνο. Επίσης κάτι που πρέπει να ξέρεις είναι ότι αν έχεις associate, δηλαδή άλλα άτομα να δουλεύουν για σένα, θα οδηγάνε και αυτοί αυτοκίνητα. Δηλαδή δεν θα οδηγάς μόνο εσύ και οι άλλοι θα σε προσέχουν με oppressor ή κάτι άλλο. Οπότε αν έχεις φίλους που θέλουν να σε βοηθήσουν, καλό θα είναι να μην τους έχεις κάνει associate στο organization και απλά να σε παρακολουθούν και να κοιτάνε για griefer. Που πάντα υπήρχαν, αλλά το φαινόμενο έχει πάρει τραγικές διαστάσεις τον τελευταίο καιρό. Αλλά πιστεύω ότι και solo μπορείς πολύ εύκολα να πουλάς το hangar. Και πάμε να δούμε την πιο δύσκολη πώληση στα 10 σημεία. Που είναι πάλι με τον Nagasaki Outlaw και θα σε στείλει να ξεκινάς να πουλάς στο φράγμα. Και επειδή η διαδρομή είναι πολύ μεγάλη, κράτα τον Ghost Organization και σε ένα σημείο που θα πλησιάζει το Los Santos και δεις άλλους παίχτες να βρίσκονται εκεί κοντά, πάρε τηλέφωνο το Lester και να βγεις off the radar. Εδώ πάλι πας από τις τροφές, αλλά έχεις πολύ δρόμο ακόμα να πας μέχρι το φράγμα. Το έχω δοκιμάσει να πάω και από τα βουνά, αλλά δεν το προτείνω, επειδή θα κολλάς συνέχεια σε κάποια σημεία και μάλιστα μια φορά είχα κολλήσει σε κάτι σωλήνες, στο σημείο που βρίσκεται το gun van κάποιες μέρες. Οπότε και να φτάσεις στο πρώτο σημείο πήγαινε κανονικά από τον δρόμο και μετά τα σημεία είναι πολύ κοντά, κοίτα και εδώ πέρα το δεύτερο σημείο είναι δίπλα σχεδόν, όπως και το τρίτο. Και μετά πρέπει να πας απέναντι προς το Power Station, να κατέβεις εδώ πέρα το βουνό. Και το πέμπτο σημείο είναι πολύ δύσκολο, εγώ εδώ στην αρχή δεν το έβρισκα με τίποτα. Γι' αυτό θέλω να στο δείξω, σε περίπτωση που έχεις μπερδευτεί και εσύ εδώ. Μέχρι εδώ όλα καλά, ο μπλε καπνός σου λέει από πού να πας. Και πλησιάζουμε στο Power Station, που κάθε φορά που έρχομαι θυμάμαι πως είχα πάρει το Acid Lab. Και περνάω από αυτό εδώ ακριβώς το σημείο που ήταν το τρένο, που το είχα σταματήσει για να πάρω το Acid Lab από πάνω. Εδώ πέφτουν και τα κάγκελα, εδώ όμως δεν πέφτουνε.
Και εκεί που βλέπεις το κίτρινο σημάδι, νομίζεις ότι είναι από κάτω, την πάτησες και θα αγχωθείς πάρα πολύ αν είσαι σε public lobby. Γιατί αν έρθεις έτσι, πολύ απλά δεν θα το βρεις. Αλλά αν έρθεις από τη δεξιά μεριά του Power Station, θα ανέβεις σε αυτή τη ράμπα που έχει και ένα μπλε καπνό πιο πριν για να σου δείξει που να πας. Από εδώ το κόβεις όλη ευθεία προς τις ανεμογεννήτριες. Αλλά αρχίζω να βλέπω κάτι σαν οπρέσορ εδώ πέρα δεξιά. Κάτι ύπουλα σημάδια. Και πας προς το Sandy Shores. Και εννοείται εδώ πέρα το κόβεις ευθεία. Εν τω μεταξύ ο τύπος με την oppressor που είναι πορτοκαλί κόκκινο CEO κατέβηκε από την oppressor και φαίνεται μόνο ένας κύκλος. Και τώρα πέθανε, οπότε μάλλον κάνει κάποιο mission, κάποιο prep, κάτι τέτοιο, οπότε προς το παρόν δεν αγχώνομαι. Και γενικά έχω το νου μου στο minimap, αλλά δεν χρειάζεται να κλείνω το παιχνίδι, να αλλάζω lobby κάθε φορά που συναντάω κάποιον τέτοιο. Πριν πάμε στο Mackenzie Airfield που θεωρείται και αυτό hangar και θα το παρουσιάσω και αυτό σε αυτό το βίντεο, θέλω να μου πεις στα σχόλια πόσα λεφτά έχεις βγάλει από το hangar και αν πιστεύεις ότι αυτή η business έχει βελτιωθεί τον τελευταίο χρόνο. Ενώ αν νομίζω ότι σε βοήθησα σε αυτό το βίντεο να βγάλεις περισσότερα λεφτά στο GTA, μην ξεχάσεις να κάνεις ένα like, εγγραφή, χτύπα το καμπανάκι να σου έρχονται ειδοποιήσεις και μην ξεχάσεις να κάνεις κοινοποίηση σε ένα φίλο σου που γουστάρει το GTA Online. Το Mackenzie Airfield κοστίζει 1.475.000 σε κανονική τιμή. Αλλά εγώ το αγόρασα σε εκτόσεις και προτείνω να το κάνεις και εσύ, καθώς ο μόνος λόγος που το έχω είναι για να παρκάρω επιπλέον 15 αεροπλάνα, ενώ αν έχεις GTA Plus μπορείς να παρκάρεις και 20 επιπλέον αεροπλάνα. Και μάλλον είναι αυτός ο μόνος λόγος που θα αγοράσεις το Mackenzie Airfield, καθώς τα missions του Oscar Guzman Flies Again είναι απέσια, δεν μου άρεσε καθόλου. Ειδικά αυτό το mission που πρέπει να κάνεις, να χρησιμοποιείς τα drone και μετά να πας στη θάλασσα να ψάχνεις κάτω από το νερό. Είναι τα χειρότερα πράγματα στο GTA, τα μισώ πραγματικά. Και αυτό το mission συνδυάζει και τα δύο. Όπως επίσης δεν μου αρέσει και το Titan Jump που δεν μπορείς να πιλωτάρεις και να σημαδεύεις ταυτόχρονα. Αυτό βέβαια γίνεται πιο εύκολα να το κάνεις με άλλο παίχτη. Αλλά να σου πω την αλήθεια, αν έχω άλλο παίχτη θα προτιμήσω να κάνω το Casino Heist ή κάτι άλλο στο παιχνίδι παρά το Oscar Guzman Flies Again. Βέβαια αυτό είναι η γνώμη μου και όπως έχει πει ο σύγχρονος φιλόσοφος, οι γνώμες είναι σαν τις κολοτρυπίδες, ο καθένας και από μία. Οπότε κάντε ό,τι γουστάρετε. Στο Mackenzie θα έχει κρεβάτι για να σπονάρεις χωρίς να πληρώσεις εξτρά για να το πάρεις. Και μέσα θα βρεις και το υπολογιστής, όπου θα ξεκινήσεις αυτά τα mission, τα Oscar Guzman Flies Again. Που αν τα κάνεις στο hard, θα πάρεις στο τέλος 750.000. Υπάρχουν και κάποια objective, κάτι παραπάνω μπορείς να κάνεις για να πάρεις πιο πολλά λεφτά. Αλλά δεν σκέφτομαι προς το παρόν να βγάλω κάποιο βίντεο, γιατί όπως είπα δεν μου αρέσει καθόλου.
αλλά μπορεί να μου γυρίσει στο μυαλό, να δω τι μου αρέσει και να το κάνω. Οπότε μείνε συντονισμένος. Επίσης, από τον υπολογιστή μπορείς να κάνεις κάποιες αποστολές του Guzman, τα Guzman Work, που δίνουν γύρω στα 35 χιλιάρικα. Μία φορά ήταν και σε διπλά λεφτά. Αλλά για τόσο λίγα σε κανονικές εβδομάδες δεν πιστεύω ότι αξίζει. Και για να σου εμφανιστεί το Guzman Work θα πρέπει να έχεις κάνει τουλάχιστον το πρώτο από τα mission, Oscar Guzman Flies Again, δηλαδή να κάνεις το up and running. Ένα άλλο καλό που μπορείς να βρεις σε αυτό το property είναι τα snack, που είναι ακριβώς πίσω από τον υπολογιστή στο γραφείο. Ενώ αν πας από πίσω σε αυτό το cottage που παρκάρεις αεροπλάνα, μπορείς να σπονάρεις οποιοδήποτε όχημα από το hangar ακριβώς εδώ μπροστά σου. Ευχαριστώ και τα λέμε σύντομα.